Μπορεί να έχουν γίνει προσπάθειες αλλά και βήματα προκειμένου να ξεπερασούν ζητήματα γραφειοκρατίας σε ό,τι αφορά τις επιχειρήσεις. Ωστόσο, υπάρχει ακόμα δρόμος για να διανύσουμε μέχρι να φτάσουμε σε επίπεδο ανεπτυγμένων χωρών. Γρήγορα δεν πάνε. Καλώς ή κακώς ζούμε στην διαφορά, γρήγορα δεν γίνεται δυστυχώς τίποτα. Απ' την άλλη, βελτιώνονται κάποιες καταστάσεις, ειδικά στο πώς πρέπει να βελτιώσουμε τους χρόνους με τους οποίους εκδίδονται συγκεκριμένα πιστοποιητικά, πώς μπορούν να συσταθούν εταιρείες και μέσω του ΓΕΜΗ και μέσω των υπηρεσιών που προσφέρουν τα επιμελητήρια και η ΔΟΗ, για να καταφέρουμε τουλάχιστον να μειώσουμε αυτόν τον χρόνο που ένας επαγγελματίας, ένας επιχειρηματίας πρέπει να πηγαίνει από τη μία υπηρεσία στην άλλη για να μαζεύει πιστοποιητικά και οτιδήποτε άλλο χαρτί χρειάζεται. Αυτές οι εξελίξεις γίνονται τελευταία 7 ετία ουσιαστικά στη χώρα. Είμαστε σε ένα καλό δρόμο τελευταία χρόνια. Ήδη έγινε η ψηφιοποίηση του ΓΕΜΗ. Έχει υπάρξει μια αναβάθμιση του συστήματος, το οποίο ουσιαστικά θα δίνει τη δυνατότητα και στην κεντρική κυβέρνηση να παίρνει έτσι, ειδικά από τις ΑΕ και τις ΕΚΕ, να παίρνει συγκεκριμένα στοιχεία και reports, οπότε να υπάρχει μια εικόνα για τη χώρα σε συγκεκριμένους δείχτες που θέλουμε να βλέπουμε, με το οποίο μέχρι τώρα δεν υπήρχε. Ξεκάθαρα ήταν χειρονακτική όλη η διαδικασία. Και γενικώς βλέπουμε βήματα τα οποία πάμε προς μια καλύτερη και ομαλότερη διαδικασία και πιο χρηστική σίγουρα στο πώς πρέπει να γίνονται εταιρείες. Παράλληλα, πάντως, γίνεται και έκκληση προς την πλευρά των επιχειρηματιών προκειμένου να τακτοποιήσουν τις οφειλές τους προς το ΓΕΜΗ. Από εκεί και πέρα, το Γενικό Εμπορικό Μητρό, το οποίο το έχει το επιμελητήριο Μεσσηνίας, γιατί θέλω να κάνω μια έκκληση στους επιχειρηματίες Μεσσηνίας, έχει ένα τέλος κάθε χρόνο το οποίο είναι υποχρεωτικό για όλους τους επιχειρηματίες. Σε οποιαδήποτε νομική μορφή επιχειρήσεων ΑΕ, ΟΕ, ΝΙΚΕ κτλ., ΟΕ όπως τα ανέφερα, υπάρχει ήδη μια. Αναγκαστικά υπάρχει μια εισπραξιμότητα, ήδη πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες δηλώσεις. Είμαστε όμως πάρα πολύ πίσω στο κομμάτι των ατομικών επιχειρήσεων. Πολλές ατομικές επιχειρήσεις, περισσότερες πιστεύω καν δεν το γνωρίζουν, δεν έχουν πληρώσει το τέλος του ΓΕΜΗ που είναι περίπου 30 ευρώ το χρόνο. Και δυστυχώς, και γι' αυτό κάνω μια έκκληση όσο πιο σύντομα να τακτοποιήσουν αυτές τις οφειλές τους, δυστυχώς επειδή είναι έσοδο του Υπουργείου Οικονομικών, θα αναγκαστούμε από την χρονιά που έρχεται να αποστέλνουμε ειδοποιητήρια, γιατί όλα αυτά κάποια στιγμή θα πέσουν στη ΔΟΗ. Και είναι κρίμα για ένα τέτοιο ποσό να βρεθούν εσωρευμένα. Σωρευμένες οφειλές τεσσάρων τουλάχιστον χρόνων πίσω και κάποιος να μην μπορεί να πάρει φορολογική ενημερότητα. Θα ήθελα απλά να κάνω μια έκκληση στους επιχειρηματίες να έρθουν στο επιμελητήριο, να δουν ποια είναι η οφειλή τους για το ΓΕΜΗ, μιλάω και πάλι, να γίνει μια ρύθμιση εφόσον είναι εφικτό, για να μην έχουν και αυτό το βραχνά στο μέλλον μπροστά τους.